αγαπητοί τηλεθεατές, καλώς ήλθατε στην εκπομπή του Hellenic TV Τεχνόπολης. Σε συνεργασία με τις εκδόσεις Ακακία θα συνεχίσουμε και απόψε, όπως και κάθε Κυριακή στις 7.30 το βράδυ, το ταξίδι μας στον κόσμο της λογοτεχνίας, της ποίησης, του ηλεκτρονικού βιβλίου και όχι μόνο. Πριν ξεκινήσουμε, να δώσουμε στον αέρα το τηλέφωνο και το email των εκδόσεων Ακακία για να μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας αν είστε συγγραφείς ή ποιητές και θέλετε να εκδώσετε τα βιβλία σας σε ηλεκτρονική και σε έντυπη μορφή με το ελάχιστο κόστος των 300 λιρών. Μπορείτε να επισκεφτείτε το website των εκδόσεων Ακακία, του μοναδικού ελληνικού εκδοτικού οίκου της Μεγάλης Βρετανίας, www.akakia.net, όπως ακριβώς το βλέπετε και στους δέκτες σας, ή να καλέσετε στα τηλέφωνα 0203 2866 550 και 0741 11 40 65 62. Επαναλαμβάνω, 0203 2866 550 και 0741 11 40 65 62. Αγαπητοί μας τηλεθεατές, σήμερα έχουμε τη χαρά να έχουμε κοντά μας την κυρία Παναγιώτα Ζένιου, γνωστή και ως ξεριζωμένη λιμονιά. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα και καλώς σας βρίσκω και καλό συναπάντημα. Να είστε καλά. Θα θέλετε να μας πείτε έτσι δύο λόγια για τον εαυτό σας και τα βιώματά σας γενικότερα? Θα πω ότι έχω να πω σε συντομία για να μην τρώμε και το χρόνο. Κατάγομαι από την επαρχία Κερίνης με ρίζες από τη Μικρασία. Είμαστε προσυγκοποιημένοι από την 20 Ιουλίου του 1974 και μετά σαν πρόσφυγες καταφτάσαμε στο Λονδίνο. Εδώ μεγάλωσα τρία ορφανεμένα παιδιά. Κι όμως ποτέ δεν σταμάτησα να καλλιέργω το ταλαντό μου μέσα στις τόσες δυσκολίες που αντιμετώπιζα. Μέχρι σήμερα. Τα παιδιά μεγάλωσαν, πήραν το δικό τους δρόμο. Έχω εγγόνια 7 και συνεχίζω τον αγώνα μου. Ο αγώνας μου και επικεντρώνεται γύρω από την ποίηση, η οποία η ποίησή μου σίγουρα ξαπλώνεται σε όλους τους ξεριζωμένους, από τη Μικρασία μέχρι την Κύπρο. Εν συντομία, αυτή είναι η ζωή μου. Και αντί για να την αναλύσω, σίγουρα θα χρειάζεται πολλά προγράμματα. Να είστε καλά, να χαίρεστε και την οικογένειά σας. Ευχαριστώ και εσείς να είστε καλά και όλος ο κόσμος. Θα θέλετε να μας πείτε τώρα δύο λόγια για τη ζωή σας ως ποιήτρια, τι βιώματα έχετε μέσα από αυτό? Για τη ζωή μου σαν ποιήτρια δεν θα φάω το χρόνο να μιλήσω με τον απλό λόγο, αλλά είναι γραμμένο ένα ποίημα. Αυτό το ποίημα είναι ταξινομημένο, αγαπητέ μου παιδιά και εγγόνια, για να μπει στην πλάκα της τελευταίας μου κατοικίας. Είναι ολόκληρη η ζωή μου σαν ποιήτρια. Δέντρι μου μοσχομύριστο, το μόνο δέντρι του βουνού, άνεμοι το χτυπάνε, μα είναι οι ρίζες του βαθιά, κρατούν και δεν λιγάνε. Φουρτούνα, αντάρα και χιονιάς, εις τον κορμό του σπάζει και εκείνο στέκει ατάραχο, τον ουρανό κοιτάζει. Δέντρι μου μοσχομύριστο, περήφανο, αλήγιστο, δέντρι μου αγαπημένο, να μη φοβάσαι το βοριά, απ' τη μητέρα Παναγιά είσαι προστατευμένο. Θυμήσου πόσα έζησες και γνώρισες και είδες ανέμους, άντεξες πολλούς, μυριάδες, τόσους κεραυνούς, βροντές και καταιγίδες. Λατόμι ξεκουράστηκα στην πλούσια σκιά σου, τσεκούρι δεν κουνήσανε, όλοι τους σεβαστήκανε την τόση ομορφιά σου. Πάρε δέντρι το πόνο μου και δώσ' μου τον καημό σου, και μαρτυράς μου ο Θεός, θα γίνω άγρυπνος φρουρός στη ρίζα, στον κορμό σου. Και όταν οι άνεμοι χτυπούν, εγώ θα δυναμώνω, ολόρθια θα στέκομαι, τη λύσα τους να χαίρομαι και να τους καμαρώνω. Δώσ' μου δέντρι τον πόνο σου, τραγούδι να τον κάνω, σαν το πουλί να κελαδώ στα κλόνια σου απάνω. Δέντρι μου, πόσο σ' αγαπώ, αλήθεια, πώς να σου το πω και πώς να το δηλώσω. Όταν θα φύγω μια αυγή, το τελευταίο μου φιλί σε σένα θα το δώσω. Με εκείνο το στερνό φιλί θα δυναμώσεις πιο πολύ, στον ουρανό θα φτάσεις. Αγαπημένο μου δέντρι,
Μήπως και το ξεχάσεις, πας στον κορμό και τα κλαδιά, ξεριζωμένη λεμονιά, το όνομα μου να γράψεις. Αυτή είναι η ζωή μου, αγαπητή μου τηλεθεάτε, σαν ποιήτρια. Αυτή είναι η ζωή μου, αγαπητά μου κορίτσια. Σαν κάποτε διαβάσετε τις γραφές μου, τότε θα με γνωρίσετε πιο πολύ. Πολύ ωραία. Νομίζω θα συνεχίσετε με ένα ποίημα που έχετε γράψει για τη Σαφώ. Ναι, γιατί και η Σαφώ ήταν πολύ κυνηγημένη και πριν 1-2 χρόνια είχα επισκεφτεί τη Λέσβο και στάθηκα εκεί στην πλατεία και την κοίταζα. Όταν γύρισα, έγραψα αυτό το αγαπημένο, το χιλιαγαπημένο ποίημα. Ένα μικρό αφιέρωμα στη λυρική Σαφώ. Ως εν χρέος μου το νιώθω, το οφείλω, το χρωστώ. Μες το χρόνο να λαριέψω, το εγκόμιο να μπλέξω. Εις τη μούσα τον μουσώ, στην ποιήτρια του θρύλου, εις το δίδυμο του ομήρου, εις τη λυρική Σαφώ. Στη Λέσβο, στην πατρίδα της, εις τη γενέτειρά της, πλανιέται η γοητεία της, δεσπόζει αφεντιά της. Του κάτω κόσμου οι νεκροί ακούνε τη φωνή της, θαυμάζουν το τραγούδι της και τραγουδούν μαζί της. Και στις λευκάδα στα νερά, γοργόνες με λευκά φτερά, στα κύματα χορεύουν, για την ποιήτρια μιλούν και την εμνημονεύουν. Κι εγώ στη Λέσβο, όταν βρέθηκα μπροστά στο άγαλμά της, δοκίμασα την έκσταση, με μάγεψε η θωριά της. Την είδα σαν θεότητα, ντυμένη στα λευκά της, στο χρυσαφί του φεγγαριού, στου βράχου την πορφύρα. Άκουσα τον αντίλαλο απ' τις αφούς τη λύρα. Μια μυστήρια οδή στα ότα, στη ψυχή μου, ξεσήκωσε το είναι μου, τράνταξε το κορμί μου και άλλαξε η καρδιά παλμό, συντόνισε το χρόνο. Ταξίδεψα στην Ερεσό για να ανταμώσω τη Σαφώ για μια στιγμούλα μόνο. Κρίμα, η λυρικότερη μορφή διαμέσου τον αιώνο, πέρα απ' τη φήμη γνώρισε τη ζήλια και τον πόνο. Δυνάστες, τύρανοι σκληροί, τα βάλανε μαζί της, κι όμως δεν έσβησαν τη λάψη της, τη λυρική φωνή της. Φουρτούνες κι αν τη χτύπησα, πολύμορφοι κυκλώνες, πρέσβυρα του πολιτισμού, έμεινε στους αιώνες. Στη Μυτιλίνη, αν βρεθείς, με στην πλατεία θα τη δεις, το σύμπαν να ταινίζει με ένα αιωλικό σκοπό να σε καλωσορίζει. Με όλο μου το σεβασμό και ένα αρχαίγωνο ηρμό στο ανθολόγιο μου προς τη Σαφώ κατάθεσα όλο τον εαυτό μου αφιερωμένο στον όπου γης ελληνισμό με ένα θερμό χαιρετισμό και δυο κλονιά μερσίνη στη Λέσβο και στην Ερεσό, σ' όλη τη Μυτιλίνη. Να είστε καλά. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πολύ. Είπατε προηγουμένως ότι έχετε γράψει κάποια ποίηματα και θα θέλατε να τα έχετε αφιερώσει πάνω στην Καλαμπάκα και στα Μετέωρα, επειδή εκεί υπάρχουν άνθρωποι που σας αγαπούν και σας έχουν στηρίξει και έχουν στηρίξει και την ποίησή σας. Ναι, θα πω δύο λόγια για την Καλαμπάκα. Όμως προτού να μπω στην Καλαμπάκα και σε εκείνη την εκδρομή που είναι ανεπανάληπτη και θα μου μείνει αξέχαστη, σε εκείνη την εκδρομή που πήρα δυνάμεις για να προχωρήσω, παρόλο που η υγεία μου δεν ήταν καλά. Ξέρετε, ακόμα και την υγεία, η ψυχική αντίσταση την προστατεύει. Όμως προτού προχωρήσω, θα δώσω ακόμα ένα μήνυμα. Είναι παρμένο και από τη ζωή της Σαφού. Είναι παρμένο και από τη ζωή τη δική μου. Η μνήμη και η μνημοσύνη. Αγαπητέ Γιώργο, πρώτη φορά ακούετε αυτό το ποίημα στο Hellenic TV. Παρακαλώ, ακούστε το. Η μνήμη και η μνημοσύνη. Σε μια έκθεση ποτρέτο, με διάσημες μορφές, με τις φωτεινές λεζάντες,
τις χρυσές επιγραφές, πρόσεξα κάποιες κορνίζες όπου ήταν αδιανές. Έτσι, παραγωνιασμένες, μες στο χρόνο ξεχασμένες, σαν βαλιές περγαμινές. Μια κορνίζα αδιανή, με πόνο, κρύβει τη φωνή στην αντανάκλασή της. Κοιμούσα, ρίχνει το δάκρυ της στη γη και πίσω από το θαμπό γυαλί ψάχνει τον ποιητή της. Κρίμα, στο κάδρο δε χωράει η μορφή του ποιητή και αν χωρέσει θα τη σβήσου και μην ψάχνεις το γιατί. Κι εσύ μη χωλαίνεις, ανθρωπέ μου, και μην είσαι λυπημένος. Ποτέ αυτός ο κόσμος δεν ήταν αγγελικά πλασμένος. Αιώνες πίσω κι αν στραφώ, τότε που ζούσε η Σαμφό και ποιητές σπουδαίοι, οι πρώτοι και οι καλύτεροι έρχονταν τελευταίοι. Η αντίθεση της ύλης στον ατόφιο ποιητή διαμέσου των αιώνων πάντα είναι ορατή. Κι οι δρόμοι κακοτράχαλοι, χορταγιασμένη η πέτρα, και πως μπορεί να σμιλευτεί στου ποιητή τα μέτρα. Κι όμως πίσω από την παλιά κορνίζα κάποια απρόσμενη στιγμή, αν αφουγκραστείς θα ακούσεις μια απόκοσμη φωνή. Και τότε το αγνό χαρτί με τη λαγιά του ποιητή και εκείνο θα μιλήσει και αυτά που δεν μπορεί να πει θα τα ιχνογραφήσει. Τέλος, η μνήμη και η μνημοσύνη σαν ακτίδα φωτεινή, έστω παραγωνιασμένη πίσω από το θαμπό γυαλί, μες στο χρόνο θα γεννιέται σαν το μυθικό πουλί και όσα χρόνια κι αν περάσουν θα μπορεί να κελαδεί. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Με τι θα θέλετε να συνεχίσουμε? Θα προχωρήσω να πω για το ταξίδι μου στην Καλαμπάκα. Πολύ ωραία. Και να στείλω τους χαιρετισμούς μου και εδώ και στον Πάτερ Σαλαμπάτα. Πραγματικά είναι εκτός από υπέροχος πνευματικός ιερέας, είναι και πολύ άριστος ταξιδευτής. Κατέχει όλες τις γνώσεις για να ξεναγήσει τους ανθρώπους. Και έτσι είχα την τύχη το 2012 να ταξιδέψω μαζί του. Πήγαμε σε πολλά μέρη, αλλά αυτό που κράτησα ήταν η Καλαμπάκα. Είπα προηγουμένως ότι η υγεία μου δεν ήταν πολύ καλά και μια μέρα δεν πήγα μαζί του στην εκδρομή. Όμως να ξέρετε, στις αποσκευές μου δεν κουβαλάω ρούχα. Πάντοτε κουβαλάω βιβλία. Αυτά είναι τα πρικιά μου και τα δώρα μου που έχω να δώσω στον κόσμο όπου περπατήσω. Και δεν τα πουλάω για να κερδίσω. Τα χαρίζω. Γιατί εγώ δεν είμαι εγώ. Είμαστε εμείς. Είναι το αύριο. Είναι τα παιδιά μας. Είναι οι ερχόμενες γενιές που πρέπει να ξέρουν την ιστορία μας. Έμεινα λοιπόν εκείνη τη μέρα στο ξενοδοχείο. Αφού πήρα κάποια παυσίπονα, ξανάρχισα να βρίσκω τον εαυτό μου. Κατέβηκα στο ρεσέψον και ρώτησα κατά πού πέφτει το Δημαρχείο της Καλαμπάκας και το κολέγιο. Με οδήγησαν οι άνθρωποι, πήρα το δρόμο, περπάτησα, πρώτα πήγα στο Δημαρχείο. Τους λέω συγγνώμη, περαστική είμαι από εδώ και πέρασα να σας φέρω τα δώρα μου. Με καλοδέχτηκαν, μου πρόσφεραν ένα καφέ και με ρώτησαν πολλά πράγματα για τη βασανισμένη Κύπρο. Ο ίδιος ο Δήμαρχος είχε κάποια δουλειά προελειμμένη και την ανάβαλε για να με φιλοξενήσει. Μετά, αφού τέλειωσε εκεί την επίσκεψή μου, μου έδωσαν και εκείνη τα δώρα τους για την Καλαμπάκα, από την Καλαμπάκα και πήγα στο κολέγιο. Ήταν μια ανηφόρα. Σιγά σιγά όμως έφτασα ως εκεί. Εκείνη την ώρα είχαν διάλειμμα.
και τα παιδιά ήταν έτσι έξω στην αυλή. Με οδήγησαν τα παιδιά στο γραφείο που ήταν όλοι οι δασκάλοι. Πήγαμε τα δώρα μου και όταν έπιασαν τα βιβλία μου στο χέρι, άρχισαν να φωνάζει ο ένας του άλλου. Ήταν στην κάμαρη εκείνη που είχαν το break τους, που είχαν το διάλειμμα τους. Και έπιασαν τα βιβλία στο χέρι και τους επήρεν εκεί που ήταν το κυπριακό κομμάτι που έλεγε για την γλώσσα και τον ελληνικό πολιτισμό και για την κυπριακή διάλεκτο. Και φώναζε ο ένας εις τον άλλο δάσκαλο, «Ελάτε να δείτε, ελάτε να δείτε ιστορία και ομοιοκαταληξία. Σήμερα η ομοιοκαταληξία δεν είναι της μόδας. Εδώ έχουμε 300 σελίδες. Ιστορία και ομοιοκαταληξία». Τους χάρισα τα βιβλία μου. Είχα και κάποια άλλα γραπτά σκόρπια στο χέρι, τα έκανα κόπη και τα κράτησα. Και μετά γύρισα πίσω. Θα σας απαγγείλω δύο ποίηματα από την Καλαμπάκα. Πνευματικές διαδρομές. Ελλάδα, Μετέωρα, Καλαμπάκα. Για μια υπέροχη εκδρομή ήθελα να μιλήσω. Κι όμως, τι να πρωτοϊπώ, για την Ελλάδα που αγαπώ και από πού να αρχίσω. Στις Καλαμπάκα, στα βουνά, μπροστά στην άπειρη ομορφιά, στη σμαραγδένια πλάση, εκεί το βλέμμα σταματά, το θαύμα να αγκαλιάσει. Μύριες εικόνες, μαγικές, αρχαίγονες, αναλαμπές, μπροστά μου παρελάβνω και περιμένουν στο χαρτί τη θέση τους να πάρουν. Τόσα και τόσα χρώματα, μυριάδες αποχρώσεις, πώς να τα βάλεις στο χαρτί, πώς να τις εμπεδώσεις. Της μάνας γης την αγκαλιά, της θάλασσας η γέννα, ψηλά, θεόρατα βουνά, εις την αράδα, στη σειρά, κορμιά μαρμαρωμένα. Κάτω από το θόλο του ουρανού, περίτεχνα στημένα. Αχυροποίητες ζωγραφιές, μιλάνε στη ψυχή σου και με έναν τρόπο μαγικό συνδέονται μαζί σου. Και η καρδιά σου πάλεται μπρος στο μεγάλο θαύμα και έτσι με μια απόκρυφη χαρά βήμα και με βήμα προχωρά στο ουρανού τη σκάλα. Κι όπου βρει πλατήσκαλο εκεί θα σταματήσει εις τες μετέωρες μονές να μπει να προσκυνήσει τον επουράνιο πλαστουργό να τον υμνολογήσει. Κάθε μπαλκόνι του βουνού, μονή και εκκλησία, κοιτώνες για τους μοναχούς και την Ορθοδοξία. Εις τα μετέωρα βουνά, ο Ιησούς και η Παναγιά, το θαύμα των αιώνων, και αθλοφόροι ασκητές, αγνές, πραότατες μορφές, να σταματούν το χρόνο. Ένα προσκύνημα, ένα τάμα, μια εμπειρία μοναδική και εντυπώσεις συμπυκνωμένες μέσα από τις ρήμες του ποιητή. Είναι μια πρώτη ενότητα από την εκδρομή μας, εικόνες και αναλαμπές από τις μετέωρες μονές. Βάγγιξαν τη ψυχή μας. Αφιερωμένο από καρδιάς στον εδεσιμότατο πατέρα Αναστάσιο Σαλαμπάτα και γενικά σ' όλους τους εκδρομείς, στα θυμισμένα νιάτα που πήρα γεύση και άρωμα από την Καλαμπάκα. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Έχουμε χρόνο. Έχουμε να μας διαβάσει 3 ποιηματάκια ακόμα νομίζω. Αυτό το ποίημα είναι της Καλαμπάκας η Κορονίδα, όταν επισκέφτηκα την εκκλησία. Παλιά αυτή η εκκλησία ήταν ναός του Απόλλωνα. Εκεί πέρα ήταν οι μαρτυρίες. Ήταν η μεγάλη έκπληξη της ζωής μου. Οι άνθρωποι δεν έφυγαν τίποτε από τα παλιά κοιμήλια. Από τις παλιές πέτρες ξανακτίστηκε η εκκλησία. Αρκετά πράγματα τα άφησαν όπως ήταν στο ναό του Απόλλωνα. Και έγραψα αυτό το ποίημα. Της Καλαμπάκας η Κορονίδα. Κάτω από τον ίσκιο το μετεώρο, με στην ασύλληπτη ομορφιά. Της Καλαμπάκας η Κορονίδα,
της Παναγίας η εκκλησιά. Κι εγώ στην Καλαμπάκα πέζεψα. Δεν έφυγα ακόμα. Σαν δέντρο ρίζουσα εδώ, στις Παναγίας το ναό, στο αγιασμένο χώμα. Στην εκκλησιά που χτίστηκε σ' αρχαίγωνα θεμέλια και μου οδηγώ την Παναγιά επήρε για κληρονομιά της πίστης τα κρικέλια. Μία σύζευξη μοναδική στις πλάσεις τη μαγεία όπου στα σπλάχνα της κρατά αιώνων ιστορία. Από μινάρια από το χθες σα φωτεινές αναλαμπές στο πέρασμα του χρόνου. Εδώ, σε τούτο το ναό, έρχονται και ανταμώνουν. Έτσι, και ένα κοιμήλιο ακριβό, από τον παλιό πολιτισμό, ένα ατόφιο δείγμα, ο ήλιος του Απόλλωνα, στις εκκλησιάς το κτίσμα. Ο ήλιος του Απόλλωνα, ο ήλιος της ειρήνης, η γέννηση της Ροδαυγής και της δικαιοσύνης, στην αγκαλιά της Παναγιάς και της Χριστιανοσύνης. Και τώρα αλλάζω τον ιρμό εις την αφήγησή μου, εις τον ενδότερο ναό, σαν προσκυνήτρια να μπω, να ανάψω το κερί μου, να ψιθυρίσω μια ευχή, να αναπαυθεί η ψυχή μου. Το βλέμμα στρέφεται παντού, ψηλά, στο τέμπλο του ναού, και έκθαμβη μ' αφήνει. Μπροστά σε αυτή τη ζωγραφιά, στα σύλληπτο στολίδι, μεγάλο κοψοτέχνημα, που χέρια δεν τα αγγίξαν, άγγελοι απ' τους ουρανούς, ήρθαν και το σκαλίσαν, και λάμψη απ' τη λάψη τους, στην εκκλησιά να αφήσαν. Κι ο άμβωνας, συμβολικός, περίκαλος, μοναδικός, εις την Ορθοδοξία, μέσα στο κέντρο του ναού, εμπλήρη αρμονία. Κι όμως, πέραν απ' την ευπρέπεια και την καλεσθησία, είναι η αγιότητα μέσα στην εκκλησία. Ο άρτος σταρτοφόριο, κρασί στο δισκοπότηρο, μεγάλη ευλογία. Εις την Αγία Τράπεζα, ανέμαχτος θυσία, δίνει τον νέκταρ της ζωής, τη Θεία Κοινωνία, που κοινωνούνε οι ψυχές για να βρουν σωτηρία. Τέλος, στην ταπεινή μου τη γραφή, μ' αγάπη και υπομονή, συμπίκνωσα το λόγο, στις Καλαμπάκα στο λαό, στον οπουγγής ελληνισμό, για να τον κάνω δώρο. Στίχη εμπνεύσεις ακριβές, από την εκδρομή μας, η προσφορά του ποιητή, λίγη χαρά πνευματική, τροφή για την ψυχή μας. Ο πλαστουργός βοήθειά μας, ο Χριστός και η Παναγιά. Σ' όλο τον κόσμο μια αγάπη, ξεριζωμένη λεμονιά. Πάρα πολύ ευχαριστούμε. Αν δεν κάνω λάθος, έχετε φέρει και κάποια χριστουγεννιάτικα ποίηματα. Σε λίγες μέρες βαδίζουμε προς τα Χριστούγεννα. Γι' αυτό θα τελειώσουμε με τα χριστουγεννιάτικα μας. Πολύ ωραία. Σαν ξεριζωμένη ποιήτρια, γενιές γενιών είπαμε από την κυλίνδρια της Μικρασίας και από την Κερίνια, την κατεχόμενη Κερίνια, που την κρατούμε μέχρι σήμερα σκλαβωμένη. Δεν μπορεί να λείψει ο Ηρώδης. Ο Ηρώδης είναι ακόμα εκεί. Έχει τον τίτλο αυτό το ποίημα. Ένας Ηρώδης πάντα υπάρχει. Στου Ηρώδη τη φοβέρα. Η καρδιά φωνάζει αέρα και η φωνή της μεσουρανή. Θέλει να τρέξει, να λευτερώσει την κατεχόμενη μάνα γη. Στην εκκλησιά της να λειτουργήσει, να αγκαλιάσει, να προσκυνήσει το νεογέννητο παιδί. Κάθε Χριστούγεννα, τέτοια μέρα, πώς να ξεχάσεις την κατοχή. Ένας Ηρώδης πάντα υπάρχει, η αδικία και η ανοχή. Ναι, μέσα στα φώτα και τα στολίδια, με στη ζαλάδα το ρεβεγιό, λένε δεν πρέπει να θυμάμαι το κατεχόμενο χωριό. Για την Κερίνια να μην μιλάω.
Είναι υψηλόβαθμη εντολή. Γιατί χαλάω τη φιέστα, το Χριστουγέννο, τη θαλπορή. Για την αμόχωστο να μιλέω, τη σκλαβωμένη Αγία Σοφιά, τη Σαλαμίνα να την ξεχάσω και τη σμορφώ την ομορφιά. Και το λιχνάρι να μην ανάβω από τις λάμπουσα στο ναό. Με λίγα λόγια να βαδίζω σε δρόμο άγνωστο, σκοτεινό. Κι εγώ ευπλήσωμαι, θεργεύω, διαμαρτύρομαι, αντιδρώ. Όχι, δεν είμαι γεννημένη για ένα τέτοιο συμβιβασμό. Ξεμοναχιάζομαι και, και παλεύω με τον αισθήσιο την κραυγή και από τα μάτια στάζει το δάκρυ για να δροσίσει τη σκλάβα γη. Και ο πενταδάχτυλος μου φωνάζει, στην αγκαλιά του με προσκαλεί, ως σαν πατέρας θέλει να δώσει στα παιδιά του μια συμβουλή. Βάζω φτερά, τρέχω κοντά του, παίρνω εμπόδια και φραγμούς, λευτερωμένη από τους φόβους και τους ανθρώπινους δισταγμούς. Τον πρόσταγμά του με συνταράσει, μέσα μου νιώθω συναγερμό. Το πεπρωμένο μου ψηλαφίζω, ξαναγεννιέμαι και συνεχίζω για την Κερίνια να τραγουδώ. Δεν παρασύρωμαι από το ρεύμα και αφού γκράζουμε την καρδιά, πάντα ελπίζω και περιμένω την πολυπόθητη λευτεριά. Καλά Χριστούγεννα να ευχηθούμε και μια ειρηνική χρονιά σε όλο τον κόσμο με αγάπη. Εδώ θέλω να υπογραμμίσω κάτι, να πούμε ότι η αρχαία λάμπουσα στην κατεχόμενη επαρχία της Κερίνιας ήταν η 14η επαρχία του Βυζαντίου. Και τελειώνω με αυτό το ποίημα, αγαπητά αδέρφια. Στον όπου γης ελληνισμός, στα πέρατα του κόσμου, των Χριστουγέννων η προσμονή. Όλοι μας προσμένουμε εκείνη την Αγία Μέρα και το λυτρωμό μαζί. Αδέρφια, μέσα στα ενδόδερα της ψυχής μας είναι ένα βρέφος, ένα παιδί, χαρά και ελπίδα μες στη ζωή μας, τον Χριστουγέννο η προσμονή. Την αγιασμένη ετούτη νύχτα φεγκοβολούνε οι ουρανοί. Ενανθρωπίζεται ο σωτήρας, ένα αστέρι πέφτει στη γη. Ενανθρωπίζεται και η αγάπη σε αυτή τη φάτνη την ταπεινή. Ω αδελφέ μου, δεν είναι πλάνη, δεν είναι ψέμα, βρες το κουράγιο, στρέψε το βλέμμα στον ολοξάστερο ουρανό. Από τους μάγους πάρε αχνάρια και εσύ μαζί τους να πορευθείς. Η Θεία Χάρη θα είναι μαζί σου και από τα παράθυρα της ψυχής σου τις ψαλμωδίες θα φουγκραστείς. Στο Άγιο Σπήλαιο όταν φτάσεις με τους ποιμένες προσκυνητής. Τις πύλες άνοιξε της καρδιάς σου, την Παναγία για να δεχτείς. Μια φάτνη χτίσε στο σπιτικό σου, απ' τον Ηρώδη μη φοβηθείς. Διώξε τη ζήλια και την κακία που ταλανίζει την κοινωνία, να ηρεμήσεις, να λυτρωθείς. Στους εχθρούς σου δώσε το χέρι και τη συγγνώμη μην αρνηθείς. Ας λευτερώσουμε την καρδιά μας από τα φίδια τα φθονερά, να έρθει στο σπίτι μας η αγάπη, η ευλογία και η χαρά. Και το πολύπαθο νησί μας, όπου στενάζει στην κατοχή, στη μεγαλόχαρη Παναγία, δε ησυχάνω και προσευχή. Σε μια ελεύθερη πατρίδα, ο Χριστός να γεννηθεί. Καλά Χριστούγεννα, καλή πρώτη χρονιά και ό,τι επιθυμείτε αγαπητοί τηλεθεατές, αγαπητά αδέλφια, όπου και να βρίσκεστε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Πάρα πολύ για το μήνυμα των Χριστουγέννων, για τις ευχές σας, για τα πολύ ωραία σας ποίηματα. Να είστε καλά. Χαρά είναι δική μου. Σας ευχαριστώ και εγώ πολύ. Συγγνώμη, σας διέκοψα. Παρακαλώ. Η χαρά είναι δική μου και οι ευχές μου θα είναι μαζί σας πάντα. Την κάθε στιγμή, όπου και να περπατώ, όπου και να είμαι.
Η Παναγία μαζί σας. Καλά Χριστούγεννα και καλό νέο έτος το 2014. Έμεινα στο 900. γιατί ήταν ο ξεριζωμός. Βέβαια. Να είστε καλά, να ευχαριστούμε και ελευθερία. Να είστε καλά, να στείλω και τις ευχές μου στο Χελένη Χτυφή, στο Γιώργο, σε όλους τους συνεργάτες, σε όλο το προσωπικό και σε όλη την παροικία. Πάντα ενωμένοι και μουνιασμένοι για να πετύχουμε το καλύτερο. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, χρόνια πολλά. Να κοντά μας απόψε. Επίσης. Αγαπητοί τηλεθεατές, φτάσαμε στο τέλος της εκπομπής του Hellenic TV Τεχνόπολης. Όσοι ενδιαφέρεστε να εκδώσετε τα βιβλία σας σε ηλεκτρονική αλλά και σε έντυπη μορφή με το ελάχιστο κόστος 300 λιρών, μπορείτε να επισκεφτείτε το website των εκδόσεων Ακακία, του μοναδικού ελληνικού εκδοτικού οίκου της Μεγάλης Βρετανίας, www.akakia.net, όπως ακριβώς το βλέπετε και στους δέκτες σας, ή να καλέσετε στα τηλέφωνα 0203 2866 550 και 074 11 40 65 62. Επαναλαμβάνω, 0203 2866 550 και 074 11 40 65 62. Ας φανταστούμε έναν κόσμο γεμάτο βιβλία και ας το δημιουργήσουμε. Ας κάνουμε την πόλη μας μία Τεχνόπολη. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν κοντά μας. Ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Καληνύχτα σας. Καληνύχτα σας.